Netflix Java, επειδή θέλω να κοιμηθώ και είχα κάνει και άλλα βίντεο, απλά το διέγραψα γιατί δεν μπορούσα να το κάνω σε βίντεο, το έκανε σε short. Anyway, θα μπείτε όλοι όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο. Anyway, εδώ πέρα είναι ένα άλλο. Ωραία, ακούστε τι θα κάνετε. Θα πάτε όλοι, βασικά θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή. Link κάτω στην περιγραφή, θα πατήσετε εκεί που λέει ο τίτλος, θα πατήσετε ένα κλικ και θα δείξει το Discord. Αυτό εδώ είναι αυτός εδώ, MG Roleplay Winter to End, γιατί τώρα δεν είναι ανοιχτός στο Roblox, αλλά έχουμε 8 members και ναι, δεν το ανοίξαμε καν πριν από μία μέρα. Πριν κάτι ώρες δημιουργήθηκε ο MG Roleplay, γιατί είχαμε κάτι τσακωμούς με τον Σωτήρη, γιατί έβγαζε τα roles. By the way, για κάποιο λόγο μην μπείτε σε αυτό το server, γιατί μπαίνουν και σας βγάζουν, οπότε θα φτιάξουμε εμείς legit, δεν θα βάζουμε πολλά πράγματα για να μην σας μπαγκάρουνε. Θα βάλουμε report to voids, δηλαδή επειδή εγώ είμαι owner, θα μπορέσω να δω τα voids και να σας βοηθήσω. Ναι. Okay. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα νομίζω από εδώ βγαίνεις. Ναι, anyway, θα σας αφήσω link κάτω στην περιγραφή και θέλω να κάνετε και αυτόν. Θα το κάνω και αυτόν follow, για να το μιλήσετε, να σας δώσει τα πάντα, να σας δώσει πληροφορίες, να σας δώσει αυτό που θέλετε, θα σας βοηθήσει. Όταν φτιαχτεί αυτό το server, πιστεύω θα είναι top. Wait, γιατί η μπαταρία, θα το βάλω και να φορτώσει, δεν έχω και πολύ μπαταρία. Anyway, θα σας αφήσω link κάτω στην περιγραφή. Όταν θα μπουν τα updates, σας το λέω, να το δω εδώ πέρα. Ανυπομονώ για update όταν μπορούμε να φτιαχτεί ο server, θα τα φτιάξουμε εμείς, θα τα κάνουμε legit. Όσοι έχουν πρόβλημα θα πάτε εδώ, όχι όσοι έχουν πρόβλημα, θα πάτε εδώ πέρα που είναι waiting for support. Θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή. Το είπα 15 φορές, το ξέρω, αλλά για να ακούσετε πρέπει να το λέω 205 φορές. Οπότε, όσοι είστε από κινητό και από PC, μπείτε στο server. Από μένα αυτά, bye.